διοργανώσουμε μία δράση που να εντάσσεται στο πλαίσιο της προβολής, της εξωστρέφειας όλων αυτών των δράσεων, όλου αυτού του σχεδίου στα, όσον αφορά τα αστικά ολοκληρωμένα. Και αυτό που κάναμε καθότι μας πίεζε σφιχτικά ο χρόνος ήταν να απευθυνθούμε στο τρίτο λύκειο της πόλης μας, που μας έχει συνηθίσει σε τέτοιου είδους πολυσχηδείς και σημαντικές δράσεις, και να ζητήσουμε κάτι πάρα πολύ απλό, να μας γράψουν και να ανεβάσουν ένα έργο κατά παραγγελία. Ένα έργο που θα αφορά την ζωή στην πόλη της Κομοτηνής. Ανταποκρίθηκε ασμένο στο τρίτο λύκειο, δεν πιέστηκε από τα στενά χρονικά περιθώρια, παρά το ότι η πρόσκληση έγινε μόλις στις αρχές του Σεπτέμβρη, λίγο πριν ανοίξουν τα σχολεία. Ανταποκρίθηκε λοιπόν η Διευθύντρια, ο Γιάννης Στρούμες με τη μαγική του γραφή και φυσικά τα παιδιά και οι καθηγητές που συγκροτούν τη θεατρική ομάδα, και αύριο έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε εδώ στην ανακαινισμένη αίθουσα του ΔΥΠΕΘΕ μας, ανακαινισμένη από το πρόγραμμα των αστικών ολοκληρωμένων, μία μαγική παράσταση. Μία παράσταση που είναι γραμμένη από την πένα Κομοτηναίου, παιγμένη από παιδιά της πόλης μας και που αφορά την πόλη μας. Εγώ θέλω να απευθύνω τις θερμότερες ευχαριστίες μου τόσο στην Κάρα Θεοδωρή και στην πρόεδρό της, την Αφροδίτη Καρελιάδου, όσο και στην Διευθύντρια του Τρίτου Λυκείου, στο μαγικό αυτό σχολείο, που νομίζω ότι δίνει και μία άλλη διάσταση των δυνατοτήτων συνεργασίας που έχουμε οι φορείς, οι τοπικοί φορείς, με την μαθητική κοινότητα, τη σχολική καλύτερα κοινότητα της περιοχής μας. Κοσμίδου Μέρη, Διευθύντρια του Τρίτου Γενικού Λυκείου Κομοτηνής. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πραγματικά τα τόσο υπέροχα λόγια που ακούσαμε και από τις δύο κυρίες προηγούμενα, και να πούμε ότι το Τρίτο Λύκειο πραγματικά, αποτελώντας ένα κομμάτι της πόλης, δέχθηκε με ευχαρίστηση αυτήν την τιμή που έγινε πραγματικά. Ναι, θέλω να πω ότι είχαμε δείξει τις προηγούμενες χρονιές, ιδιαίτερα πέρυσι, ότι μπορούμε να κάνουμε θεατρικές ομάδες, ότι τα παιδιά μας θεωρούν τη θεατρική παιδεία και αγωγή έναν τρόπο άτυπης εκπαίδευσης, και ότι υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι πραγματικά αφιερώνουν το χρόνο τους και το χώρο τους μέσα από τις δικές τους δραστηριότητες για εξοδιδακτικές δραστηριότητες και δράσεις οι οποίες προβάλλουν το σχολείο στην κοινωνία. Αυτή λοιπόν η δράση θεωρούμε ότι είναι μια υπέροχη ευκαιρία για να δείξουμε ότι το σχολείο είναι κομμάτι της κοινωνίας και ότι όντως ζούμε μέσα σε αυτή την πόλη. Πράγματι, όπως προείπε και η κυρία Μενεσελίδου, ο χρόνος ήταν λίγος. Η ιδέα ξεκίνησε ότι είναι ευκαιρία να δείξουμε μια σύγχρονη λαογραφία, και το έργο αποτελεί πραγματικά σύγχρονη λαογραφία. Μέσα από τον καφέ 5 φιλενάδων και γειτονισών περνάει η ιστορία της πόλης τα τελευταία 50 χρόνια. Είναι ένα οδηπορικό στο χρόνο και στον τόπο. Γίνεται μία σύνδεση του τότε με του τώρα, και ήταν πραγματικά μία ευκαιρία για τα παιδιά μας να διδαχθούν μέσα αυτό το έργο, να διδαχθούν τα της πόλης, πώς ήταν, τι ήταν ο Μπουκλουτζάς, τι ήταν το παλιό Ηρώων πρώτα ή τα χίλια δέντρα, και συγχρόνως να αναφερθούν και στην νέα μορφή της πόλης. Σας το δώσω, γιατί έχει διορθώσεις. Να σας δώσω το. Ναι, αλλά δεν έχω δεύτερο. Για να δείτε τα ονόματα. Ναι, φαίνεται. Η αυριανή παράσταση από τη θεατρική ομάδα του Τρίτου Γενικού Λυκείου Κομοτηνής εντάσσεται στα πλαίσια των δράσεων προβολής του ολοκληρωμένου σχεδίου αστικής ανάπτυξης του Δήμου Κομοτηνής. Μέσα από το σχέδιο αυτό έχουν γίνει αρκετές παρεμβάσεις στο αστικό ιστό του Δήμου και στα κτίρια που ανήκουν στο Δήμο Κομοτηνής. Μέσα από το έργο έχουν γίνει, ολοκληρώθηκαν τα πεζοδρόμια στη Νέα Μοσυνούπολη. Έχει γίνει το έργο δακτύλιο ποδηλατόδρομου, ανάπλαση πλατείας Αρχιεπισκόπου Χρυσάνθου, αναβάθμιση οδικού δικτύου και παρεμβάσεις οδών νηπίας κυκλοφορίας, αλλά και βελτίωση ενεργειακής αποδοτικότητας και αναβάθμιση κτιρίων πολιτιστικού ενδιαφέροντος, όπως και το Δημοτικό Περιφερειακό Θέατρο, στο οποίο θα φιλοξενηθεί αύριο η παράσταση.